Στην Κηφισιά και την Αγία Παρασκευή, η μάχη κατά της νεανικής παραβατικότητας δίνεται πλέον από αέρος. Drones εξοπλισμένα με θερμικές κάμερες και δυνατότητα νυχτερινής καταγραφής επιτηρούν πλατείες και σημεία συνάθρησης νέων, όχι για να εντοπίσουν πρόσωπα, αλλά ύποπτες κινήσεις όπως επισημαίνουν οι δήμαρχοι. Το πρώτο εξάμηνο του 2025 είχαμε μείωση εγκληματικότητα στο Δήμο Κηφισιάς, Ερυθρέας Εκάλης, κατά 35%. Ποσοστό που προστίθεται στην περσινή μείωση που ήταν 45%. Προστατεύει το κοινωνικό σύνολο, να μην έχουμε άλλες παρεμβάσεις. Στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, ακόμα και η ασφάλεια των πλατιών περνάει μέσα από τα σύννεφα κυριολεκτικά. Συγκεκριμένα, οι Δήμοι Αγίας Παρασκευής και Κηφισιάς επιστρατεύουν drones με θερμικές κάμερες για να υποπτεύουν τις περιοχές τους όπου καταγράφονται φαινόμενα παραβατικής συμπεριφοράς, κυρίως νεαρών ατόμων. Το υλικό, σύμφωνα με τις δημοτικές αρχές, διατηρείται 15 ημέρες και διαγράφεται, ενώ η αστυνομία ενημερώνεται μόνο σε περίπτωση περιστατικού. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο καταγράφεται και παραμένει αποθηκευμένο. Αντιθέτως, σύμφωνα με τον νόμο περί προσωπικών δεδομένων, αυτά μετά από 15 μέρες διαγράφονται. Οι νέοι φοβούνται. Γιατί να φοβούνται? Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το μέτρο αυτό φαίνεται να έχει φέρει αποτέλεσμα μέχρι στιγμής, με τα περιστατικά παραβατικότητας να έχουν μειωθεί, όχι μόνο από τους μόνιμους κατοίκους, αλλά και από τους νέους που έρχονται από άλλες περιοχές. Πιο μαζεμένοι και κυρίως όχι οι νέοι του Δήμου μας, αλλά οι νέοι από άλλους Δήμους που ερχόντουσαν πιθανόν με κάποιες λίγο διαφορετικές βλέψεις από το να περάσουν καλά. Διχασμένες είναι οι γνώμες για το μέτρο. Οι μεγαλύτεροι σε ηλικία πολίτες το αγκάλιασαν. Οι νεότεροι όμως, και ειδικά οι έφηβοι, το χαρακτήρισαν ως ένα μάτι που τους παρακολουθεί και τη νύχτα. Κάθε βράδυ έχουν ντρόν από πάνω μας, δηλαδή υποτίθεται. Εντάξει, είναι λίγο υπερβολικό, δεν είναι? Το μόνο σίγουρο είναι ότι πρόκειται για μια νέα πραγματικότητα που δείχνει πως η τεχνολογία μπορεί να γίνει σύμμαχος της πρόληψης, αρκεί να γίνεται με κανόνες και μέτρο.